Βελόπουλος. Λοιπόν, θα ήθελα καταρχήν να τελειώσουμε όλη τη διαδικασία και να συνεχίσουμε. Macedonian languages. Επίσης, ήταν η εργασία ενός ανθρώπου που αγάπησε τόσο την ελληνική όσο και την μακεδονική γλώσσα. In the memorial, Vinogito writes that they are preparing a Macedonian Greek version of the dictionary. Στο πρόλογο, ο Ουράνιος Τόξος γράφει ότι ετοιμάζουν ένα μακεδονο-ελληνικό εκδοχή του λεξικού. Like the current volume, this will be an important step in creating mutual understanding among people who wish to learn one or the other standard language. Όπως το τόμο που παρουσιάζουμε σήμερα, θα είναι ένα σημαντικό βήμα για την δημιουργία αμοιβαίας κατανόησης ανάμεσα σε ανθρώπους που θέλουν να μάθουν τη μια ή την άλλη επίσημη γλώσσα. At the same time, let us hope that the Macedonian dialects still spoken on the territory of the Hellenic Republic, some of which are closer to Standard Macedonian than others, will also be able to receive the scholarly attention they deserve before they disappear. Ταυτόχρονα, ας ελπίσουμε ότι οι μακεδονικές διάλεκτοι που ακόμα ομιλούνται στο έδαφος της ελληνικής δημοκρατίας και μερικές από τις οποίες είναι πιο κοντά στην επίσημη μακεδονική από άλλες, θα μπορούν επίσης να έχουν την προσοχή των επιστημόνων που αξίζουν προτού εξαφανιστούν. Ευχαριστώ. Thank you very much, Mr. Friedman. Θανάση. Η σειρά μου και τελευταίος, μετά το ευχάριστο διάλογο που είχαμε. Θα αναφέρω λίγο την ιδιαίτερη σχέση που είχα εγώ με την διαδικασία της συγγραφής αυτού του λεξικού και με τον συγγραφέα του, τον Βάσκο Καρατζά, τον οποίον τον γνώρισα τυχαία το 1978, όταν πήγα στα Σκόπια, στη Γιουγκοσλαβία τότε, μην ξέρω ακριβώς τι είναι εκεί, ψάχνοντας να βρω μετά από 20 τόσα χρόνια κάποιους συγγενείς που είχαν χαθεί και έπεσα τυχαία στο Βάσκο όταν μετά από παραμονή 1-2 ημερών εκεί αντιλήφθηκα ότι η γλώσσα την οποία μιλούσα εγώ στο σπίτι μου και με την οποία σαν βάση αυτή τη γλώσσα ασχολήθηκα με τη λογοτεχνική χωρίς ποτέ να έχω πατήσει το πόδι μου εκεί, με κάποιο τρόπο έτσι λίγο μυστήριο και όσο και εγώ το σκέφτομαι λίγο, το θεωρώ λίγο σαν παραμύθι, με χαρτιά, βιβλία και εφημερίδες που μάζευα από τα τρένα για πολλά χρόνια, και όταν έφτασα εκεί, θέλοντας να επιδείξω τις γνώσεις μου στην λογοτεχνική γλώσσα, γνωρίζοντας τον Βάσκο τυχαία στον σταθμό των τρένων, πιάσα μία κουβέντα και αυτός τότε είχε κάποια σχέση με το Εργατικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, όπου διδάσκονταν η ελληνική γλώσσα και το αντίστροφο, η μακεδονική, για ανθρώπους που ερχόντουσαν από τις άλλες σοσιαλιστικές χώρες, και εν πάση περιπτώσει ζήτησα να μάθω και εγώ και πώς θα μπορούσα να μάθω και εγώ τη γλώσσα καλά, και πηγαίνοντας εκεί, σε αυτό το πανεπιστήμιο, κάποιοι που με ακούσαν να μιλάω μου είπαν ότι την ξέρεις πάρα πολύ καλά. Εν πάση περιπτώσει, τους προκάλεσα να δώσω εξετάσεις χωρίς να τις σπουδάσω. Δεχτήκανε την πρόκληση, εξετάστηκα από 6 καθηγητές και μου δώσανε το πτυχίο την ίδια μέρα. Εκεί γνώρισα τον Βάσκο και από τότε ξεκίνησε μία γνωριμία που κράτησε μέχρι και την ημέρα που πέθανε. Όταν ξεκίνησε την ιδέα του λεξικού, ήμουν τακτικά εκεί μαζί του, ήθελε να είμαι μαζί του, να συζητάμε τις διάφορες λέξεις, κυρίως κάποιες αφαιρημένες έννοιες και πώς αυτές θα αποδοθούν, χρησιμοποιώντας και διαλεκτικές λέξεις κτλ. Περνούσαμε πάρα πολλές φορές, πολλές ώρες, συζητώντας μόνο μία αφηρημένη λέξη και πώς αυτή θα μπορούσε, πώς αποδίδεται έτσι, πώς αλλιώς.
Εν πάση περιπτώσει, και όταν τελείωσε αυτό το λεξικό, πια είχε πέσει στο κρεβάτι του θανάτου, γιατί ήταν του θανάτου πια, στο σπίτι του, καλωδιωμένος από όλες τις μεριές, προσπαθούσε να μείνει ζωντανός για να καθοδηγήσει μέχρι τέλος τον γιο του να το εισαγάγει ηλεκτρονικά μέσα σε δισκέτες. Ήμουν εκεί την τελευταία μέρα που έκλεισε αυτή η διαδικασία, τα έβαλε όλα σε ένα φάκελο, μου τα παρέδωσε, σηκώθηκε όρθιος, που είχε να σηκωθεί πολύ καιρό, με φίλησε, με αγκάλιασε, αυτό θέλω το ουράνιο τόξο να το εκδώσει στην Ελλάδα. Έφυγα και πέθανε. Το λεξικό το πήρα στα χέρια μου, δεν το άνοιξα ακόμη, φοβούμενος μην πέσω σε καμία από εκείνες τις λέξεις και ξέρετε, είναι λιγάκι δύσκολο. Εγώ ως πρόεδρος του ΕΜΠΛΟΥΛ, αλλά και μέλος της γραμματείας του Ουράνιου Τόξου, θα ήθελα να κάνω και εγώ μία αναφορά πιο πολύ στην σχέση του ελληνικού κράτους και των ελληνικών κυβερνήσεων προς την μακεδονική κοινότητα και όχι μόνο, σε μια ιστορική διαδρομή, έτσι μάλλον θα είναι λίγο σύντομη και λίγο πολιτική, καθότι είμαστε και σε εκλογές. Και θα ξεκινήσω από μία ημερομηνία, μια στιγμή, από τις 19 Δεκεμβρίου του 1920. Αυτό ο Δημήτρης Ολιθοξώου το ανακάλυψε. Στις 19 Δεκεμβρίου, λοιπόν, πραγματοποιήθηκε η γενική απογραφή του πληθυσμού του ελληνικού κράτους. Η απογραφή αυτή ήταν η πρώτη πλήρης απογραφή μετά τους Βαλκανικούς πολέμους και την προσάρτηση των νέων χωρών. Το απογραφικό δελτίο, εκτός των τυπικών ερωτήσεων, περιείχε και ερωτήσεις όπου ο απογραφόμενος μπορούσε να δηλώσει τη μητρική του γλώσσα και τη θρησκεία. Τα αποτελέσματα αυτής της απογραφής, όσον αφορά τις νέες χώρες, Μακεδονία και Θράκη, δεν δημοσιεύθηκαν ποτέ. Το ελληνικό κράτος δεν άντεξε να ανακοινώσει τα στοιχεία της απογραφής για τη γλώσσα και τη θρησκεία των νέων υπηκών που ζούσαν στη Μακεδονία και τη Θράκη, διότι θεωρήθηκαν εθνικά επικίνδυνα. Το γιατί θα το διαπιστώσουμε στο αντίστοιχο απογραφικό δελτίο της περιοχής των Τρικάλων, εκεί στη στήλη που αφορά τις απαντήσεις για την μητρική γλώσσα. Μεταξύ των άλλων θα δούμε και την καταγραφή της μακεδονικής ως μητρικής γλώσσας. Αναφέρεται σε αυτό το απογραφικό δελτίο. Φανερό είναι ότι τα δελτία αυτά θα δείχνανε την πικρή για τον ελληνικό μεγαλοειδιατικό εθνικισμό αλήθεια. Και αυτό βέβαια θα το γνώριζε και η τότε κοινότητα των εθνών, ότι οι ελληνόφωνες την περίοδο αυτή όπου υπήρχαν δεν ήταν παρά μια μικρή μειονότητα, πράγμα το οποίο βέβαια άλλαξε δραστικά μετά την βίαιη ανταλλαγή των πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας-Τουρκίας και Ελλάδας-Βουλγαρίας. Το 1925 η ελληνική κυβέρνηση, μετά από καθυστέρηση 5 ετών από την ανάληψη της υποχρέωσης ενώπιον της κοινωνίας των εθνών, τύπωσε τελικά το γνωστό μας πια αμπετσεντάρ, το αλφαβητάριο, για το οποίο τελευταία γίνεται πολύς λόγος σε σχέση με τους πράσινους και τον Τρεμόπουλο. Το οποίο βέβαια προοριζόταν για τη μόρφωση των Μακεδονόπουλων στη μητρική τους γλώσσα. Το βιβλίο αυτό όμως δεν έφτασε ποτέ στον προορισμό του. Η Ελλάδα δεν σεβάστηκε ποτέ τις υποχρεώσεις της απέναντι στους διεθνείς οργανισμούς. Μετά την πρόσφατη επανέκδοσή του, υπό την αιγίδα του Ευρωπαϊκού Γραφείου των Λιγότερο Χρησιμοποιούμενων Γλωσσών και του Ουράνιου Τόξου της Ευρωπαϊκής Ελεύθερης Συμμαχίας, πάγωσε στην κυριολεξία τους ψεύτες προπαγανδιστές του τιτοϊκού κατασκευάσματος, της γλώσσας συνοθήλευμα, της βουλγαρικής διαλέκτου, του ιδιώματος και άλλους τέτοιους όρους που κατά κόρο πιπιλίζουν πρόσφατα οι μη έχοντες άλλα επιχειρήματα, παρελάβνοντες από τα παράθυρα των τηλεοράσεων, παριστάνοντες τους αγωνιστές πατριώτες και ειδήμονες εθνογλωσσολόγους.